Με το φαγκό του Καλύμνος News βρισκόμαστε σε αυτήν την πολύ όμορφη σκάλα, απέναντι από την Παναγιά, στη χώρα Καλύμνου. Και επειδή ακριβώς αυτή η εποχή είναι γεμάτη στενοχώρια και κατήφια λόγω της έξαρσης της πανδημίας στο νησί μας, είπαμε να σας γεμίσουμε με όμορφες εικόνες. Εικόνες σαν κι αυτή που βλέπετε εδώ σε αυτή την παραδοσιακή σκάλα, στο χωριό, την πολύ όμορφη, και το μεράκι των Καλυμνίων. Κυρίως των γυναικών, οι οποίες βλέπετε πώς την έχουν ανθίσει, κυριολεκτικά, με πολύ όμορφα λουλούδια που τα περιποιούνται και αυτά είναι πραγματικά στις ομορφιές τους, που λένε. Και εμείς θέλαμε να σας φτιάξουμε τη διάθεση. Είναι ένα ρεπορτάζ που κάνουμε κάθε χρόνο τέτοια εποχή και κοιτάξτε τι όμορφα που είναι, όλα τα λουλούδια. Και με πόσο μεράκι τα έχουν φτιάξει, τα έχουν τοποθετήσει στις γλάστρες και η κάθε μια φαντάζομαι τα περιποιείται, που είναι έτσι περίπου στο χώρο της. Ναι, μπράβο τους. Εμείς ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί τέτοιες εικόνες τις έχουμε ανάγκη και μας αρέσουν που τις βλέπουμε και φαντάζομαι ότι όσοι περνάνε από εδώ και όσοι έρχονται στην εκκλησία βλέπουν αυτή τη σκάλα και φρένονται κυριολεκτικά. Εδώ πρέπει να πούμε, Μπέτη, ότι με πολύ καμάρι πριν ναι. από μέρες ο παπά Αμφιλόχιος, ο εφημέριος της Παναγίας Χαιρετωμένης, μας είπε, ελάτε απέναντι από την Παναγιά να δείτε τη σκάλα μας πόσο όμορφη είναι. Και όντως. Και ότι εδώ οι χωριανές πραγματικά κρατούν αυτή την παράδοση. Έτσι είναι. Έτσι. Της νοικοκυροσύνης, του καλοπισμού της, του μέρους που ζουνε. Και αυτή η πολυχρωμία πραγματικά είναι ένα αισιόδοξο μήνυμα ότι πού θα πάει μαζί με την Άνοιξη θα ξεφύγουμε και από αυτόν τον τύπο, τον κορονοϊό. Να βρούμε τις ζωές μας. Που μας έχει ταλαιπωρήσει τόσο πολύ και εδώ στην Κάλυμνο πάρα πολύ, πάρα πολύ. Το ρεπορτάζ μας κλείνει με αυτή την εικόνα, με την εικόνα της Παναγίας της Χαιρετωμένης. Να μας προστατεύει από αυτό το κακό που βρήκε όλο τον κόσμο και την Κάλυμνο.